ξεκινήσουμε με μία έρευνα που έχει κάνει η εταιρεία Focus Bar για το παράδοξο της αποτυχίας και θα μας την παρουσιάσει η ιδρύτριά της, Ξένια Κούρτογλου. Μετά την έρευνα έχουμε ένα πάνελ, το οποίο θα μιλήσουμε για την νευροεπιστήμη και το coaching, δύο πολύ σημαντικά εργαλεία. Και στο τέλος έχουμε ένα πάνελ ανθρώπων, οι οποίοι πραγματικά έχουν δείξει ότι δεν υπάρχει στιγμή επιτυχίας χωρίς από πίσω να υπάρχει μια αποτυχία. Θέλω να ευχαριστήσω πραγματικά, το κάνω πάντα, αλλά θέλω να ευχαριστήσω τους συγκεκριμένους αυτής της εκδήλωσης, οι οποίοι θα τραβήξουν την κουρτίνα της ψυχής τους, θα ξεγυμνώσουν την ψυχή τους και θα πούνε πράγματα δύσκολα ενδεχομένως. Αυτό θέλει και γενναιότητα και γενοψυχία. Ξέρουμε όλοι μας πολύ καλά ότι όλοι έχουμε ένα ντουλαπάκι πολύ καλά διπλοκλειδωμένο και έχουμε βάλει εκεί τις αποτυχίες μας προκειμένου να τις ξορκίσουμε και να τις ρίξουμε στη λύθη. Αλλά ερωτώ και τελειώνω. Είναι αυτός ο σωστός τρόπος? Δεν νομίζω. Και σήμερα δεν θα κάνουμε προτροπή στην αποτυχία. Απλά θα εξετάσουμε με τους ειδικούς όταν έρχεται αναποφεύκτος η αποτυχία, πώς να τη διαχειριστούμε. Θέλω να ευχαριστήσω το Σύνδεσμο Εταιριών Συμβούλων Management ΣΕΣΜΑ, το Brain Regain. Θέλω να ευχαριστήσω την ΕΜΕΚ, την Καριέρα, τη Xerox για τη στήριξή τους και ιδιαίτερα στη Volvo, το στρατηγικό συνεργάτη μας, σε κάθε δράση από εφέτος και τα επόμενα 2 χρόνια. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για όσα κάνετε για μας. Η ιστορία ξεκινάει από πάνω. Αν δεις δηλαδή τον CEO να έρθει να λέει «Παιδιά, τα μπουμπουνίσαμε εδώ πέρα, πάμε να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε», αλλά να βάλει και τον εαυτό του μέσα. Για να φύγει εντελώς έξω από την ιστορία του blame game, να φύγει εντελώς έξω από την ιστορία του ότι ήταν αυτός καλύτερος από μένα. Αυτό το πρώτο πληθυντικό για μένα είναι κορυφαία έκφραση σε ανθρώπους ηγεσίας. Για να μιλάμε ανοιχτά μεταξύ μας, γι' αυτό ήρθαμε εδώ, υπάρχει μια τεράστια διαφορά μεταξύ του προσπαθώ και θέλω και του τολμώ και κάνω το βήμα. Θέλουμε να. Δεν το έχουμε καταφέρει. Όταν οι άνθρωποι νιώθουν ελεύθεροι, ανοίγονται και μπορείς να περάσει μηνύματα. Όταν οι άνθρωποι νιώθουν φοβισμένοι, είναι σαν να υψώνουν ένα τοίχο και ό,τι και να τους λες δεν περνάει απέναντι. Και εμείς θέλουμε σύνδεση μεταξύ των ομάδων στη σημερινή εποχή. Γιατί για να πάμε μπροστά, για να πάμε καλύτερα. Η αποτυχία είναι μια κατασκευασμένη λέξη του ανθρώπου που ουσιαστικά στη βάση της είναι τι παίρνω όταν δεν παίρνω αυτό που θα ήθελα να πάρω. Θεωρώ ότι είναι σημαντικό. Το κίνητρό σου τι είναι? Είναι η έλλειψη που έχεις, είναι ένα κενό που δεν το έχω και το θέλω. Όσο πιο μεγάλο είναι αυτό το κενό, τόσο πιο πολύ το θέλω, τόσο πιο πολύ είμαι κοντά σε αυτό. Αν όντως το όραμά σας είναι κάτι το οποίο σας κινητοποιεί και σας ξυπνάει το πρωί να πάτε εκεί που θέλετε να πάτε, τότε η αποτυχία είναι κάτι που κανονικά μπορείτε να τη δείτε ότι είναι το όπλο σας προς στο επόμενο βήμα που θα κάνετε. Την αποτυχία, όπως μας λένε, χρειάζεται να την αποδεχθούμε και να την διαχειριστούμε με ένα τέτοιο τρόπο που θα μας πάει πιο κοντά στην αρετή, πιο κοντά στην αριστεία. Τι πλαν B και πλαν C. Υπάρχει ένα, πλαν A, το οποίο είναι σε συνεχή εξέλιξη. Είμαι εδώ και κάνω ό,τι μπορώ. Ό,τι μπορώ έχει να κάνει με τα πράγματα που μπορεί να ελέγξω. Εγώ έκανα lead by example. Τα έδειξα. Οι άλλοι τα είδαν. Να μην βάζουμε τα πάντα στους ώμους των ηγετών. Ο ηγέτης μπορεί να έχει όλη την καλή διάθεση, να έχει στήσει την προσωπικότητά του και να θέλει να τη μεταλαμπαδεύσει. Οι άλλοι έχουν όρεξη να το δουν. Εμείς μπορούμε να τίνουμε, μπορούμε να είμαστε τολμηροί και γενναίοι χωρίς να νομίζουμε ότι είμαστε άτρωτοι. Μπορούμε να είμαστε σόφρονες χωρίς να νομίζουμε ότι τα ξέρουμε όλα. Μπορούμε να είμαστε δίκαιοι έχοντας και δικαιοσύνη, συγχωρούμε τον εαυτό μας, συγχωρούμε και τους άλλους. Και προφανώς μπορούμε να ελέγξουμε τα συναισθήματά μας και μπορούμε και να ελέγξουμε τις επιθυμίες μας. Δεν έχω αγαπήσει την αποτυχία και δεν θέλω και να την αγαπήσω και δεν νομίζω ότι πρέπει να την αγαπάει κανένας, γιατί το ότι επιτυγχάνουμε είναι ακριβώς επειδή δεν μας αρέσει να αποτυγχάνουμε. Είναι ένα συναίσθημα το οποίο κανένας δεν αγαπά. Αλλά έχω μάθει να το αποδέχομαι με πιο φυσιολογικό τρόπο, σαν κάτι που είναι μέσα στη ζωή, που δεν ήταν στη δικιά μου για πολλά χρόνια,
και να το βλέπω και στους άλλους με πολύ πολύ μεγαλύτερη επίοικια και κατανόηση. Εγώ θα έλεγα πια μάθημα ζωής, αρτιότητα, για να μπορούμε να είμαστε καλύτεροι με τους ανθρώπους μας, μεγαλώνοντας, πιο επίοικείς, με μεγαλύτερη ενσυναίσθηση, να είμαστε ένα πρότυπο αντανακλαστικών, να τους βοηθάμε να σηκώνονται πολλές φορές, γιατί δεν μπορούν να σηκωθούν και μόνοι τους. Και όλα αυτά μας κάνουν καλύτερους ηγέτες. Ο άνθρωπος μπορεί να αντέξει πολύ περισσότερο από ό,τι νομίζει. Είναι το ένα. Μπορεί να δουλέψει πολύ περισσότερο από ό,τι νομίζει. Και σίγουρα πρέπει να είμαστε πάρα πολύ ειλικρινείς με τους εαυτούς μας στο πώς αντιμετωπίζουμε την αποτυχία, στο πώς η ευθύνη ρίχνουμε στον εαυτό μας. Και γενικά είναι σημαντικό η περίοδος της αποδοχής, γιατί η θλίψη πάντα θα υπάρχει όταν έχεις αποτύχει και ο φόβος πάντα θα υπάρχει. Και εγώ ό,τι και αν κάνω, συνεχίζω να έχω το φόβο. Αυτό που λέμε εδώ, δεν νομίζω ότι είναι αδιανόητο να πει κάποιος δεν φοβάται την αποτυχία. Είναι λίγο αστείο. Το θέμα δεν είναι να μην φοβάσαι, είναι να προχωράς ενώ φοβάσαι. Ό,τι κάνεις επιχειρηματικά ή οτιδήποτε κάνεις, πρέπει να είναι προϊόν αγάπης. Δεν χρειάζεσαι 9 να αποτύχουν για να πετύχει ένας. Απλά είναι δύσκολο. Και αυτοί που θα το δοκιμάσουν θα είναι αυτοί που το θέλουν πάρα πολύ, σε οποιοδήποτε endeavor. Αυξάνει τις πιθανότητες της επιτυχίας μια αποτυχία. Πρέπει να αφήσουμε χώρο στους ανθρώπους και πρέπει να τους κάνουμε να προσέχουν για να μην κάνουν το μεγάλο λάθος. Τα μικρά λάθη και οι μικρές αποτυχίες τροφοδοτούν την πρόοδο.